Πάμε να σας δείξω και τη ρουτίνα των μαλλιών μου με τα νέα προϊόντα που χρησιμοποιώ. Λοιπόν, αρχικά θα χτενίσω τα μαλάκια μου με την πλακέτη βούρτσα από Avon Advanced Technique. Στη συνέχεια θα λούσω τα μαλάκια μου με το σαμπουάν επίσης από Advanced Technique της Avon που δίνει όγκο. Θα περάσω τα μαλάκια μου με το απολεπιστικό για το τριχωτό και τα μαλάκια, το οποίο είναι σε φακελάκι με ενεργό άνθρακα και μέντα από Oriflame, και στη συνέχεια θα ξαναπεράσω το σαμπουάν μου και θα βάλω τη μάσκα έλαιο από Oriflame. Φροντίζουμε το νερό που θα χρησιμοποιήσουμε να μην είναι ούτε πολύ ζεστό αλλά ούτε και κρύο. Θα ξεκινήσω με το πρώτο χέρι για τα μαλάκια μου. Θα δουλέψω όλο το σαμπουάν με το συγκεκριμένο εξαρτηματάκι. Τρίβουμε καλά και στο τριχωτό, παιδιά, μέσα. Έχω λιπαρά μαλλιά, οπότε θέλω να καθαρίσουν καλά, ειδικά στο τριχωτό. Συγχρόνως κάνει και μασάζ, παιδιά, αυτό. Και τώρα που τα έχω καθαρίσει καλά και έχω καθαρίσει και το τριχωτό καλά, πάω να ξεπλύνω και επιστρέφω. Λοιπόν, έχω ξεπλύνει τα μαλάκια μου από το σαμπουάν και τα μποναριστά θα αφαιρέσω τα πολλά νερά. Τέλεια. Τώρα θα πάρω το απολεπιστικό τριχωτού κεφαλής και μαλλιών. Μισό λεπτάκι να το ανοίξω. Το άνοιξα. Βγάζω όλη την ποσότητα που έχει μέσα το φακελάκι μου. Βλέπετε, είναι μαύρο γιατί είναι με ενεργό άνθρακα. Θα το περάσω στα μαλάκια μου. Όλο το υλικό που έχει. Και πάλι με το γκατζετάκι αυτό που είναι με τη σιλικόνη, θα πάρω και θα αρχίσω να το περνάω στο τριχωτό. Είναι σημαντικό να περάσουμε όλο το τριχωτό με το σκραμπ και όχι μόνο τα μαλάκια μας. Βαγγέλη, περνάμε όλο το τριχωτό. Μυρίζει εκπληκτικά, μυρίζει μέντα πολύ έντονα και με ό,τι έχει μείνει το περνάω στις άκρες των μαλλιών μου. Εδώ πίσω δεν ξεχνάμε. Άπαλες κυκλικές κινήσεις για να φτάσουμε στο τριχωτό. Βλέπετε, έχουμε κάνει αφρό. Και τώρα θα το αφήσουμε περίπου 1 λεπτάκι να δράσει. Θα νιώσετε μια δροσιά, ωραία δροσιά. Και θα πάω τώρα να ξεπλύνω. Ξεπλένω και επιστρέφω. Έχω αφαιρέσει το σκραμπ. Τα μαλάκια μου έχουν καθαρίσει αρκετά, ωστόσο, επειδή είναι αρκετά ξερά, εγώ προτιμάω να περάσω άλλη μια φορά το σαμπουάν και στη συνέχεια να περάσω στην δεύτερη τη μάσκα. Οπότε πάω να κάνω και το δεύτερο χέρι το σαμπουάν και επιστρέφω με τη μάσκα. Τώρα θα βάλω την μασκούλα μου, την έλαιο, που σας έχω πει ότι έχω βάλει μέσα και θερμό λαδάκι. 1 λεπτάκι κάτω από το ζεστό το νερό, όλη η μασκούλα. Και είναι έτοιμη. Λοιπόν, έχω περάσει την ποσότητα που θέλω. Μυρίζει εκπληκτικά. Λοιπόν, την περνάω σε όλα μου τα μαλάκια.
Τέλεια. Και τώρα θα κάνω το μπάνιο μου και θα έρθει part 2 για να δείτε τι άλλα προϊόντα θα χρησιμοποιήσω.